Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να γράφει το Minecraft. Περιμένετε. Πατάμε free load Minecraft Pocket Edition. Minecraft. Εγώ το γράφω αυτά, για σας δεν ξέρω. Αν θέλετε γράφετε. Τώρα πρέπει να γράφει Minecraft Pocket Edition for Android. Πατάμε σε αυτό. Περιμένετε λίγο. Συγγνώμη παιδιά, κολλάει λίγο. Πατάμε free down. Δεν πάτε κάτω από την εικόνα, πάνω αριστερά. Μετά πάμε εδώ πέρα. Αλλά πατάμε στο δεύτερο, όχι στο πρώτο, στο δεύτερο. Στο δεύτερο. Πάμε. Και εδώ πέρα πατάμε down και σου βγάζει κάτι μαλακιά από κάτω και πατάτε απλά ok. Να είδατε. Και πατάτε και εγώ επειδή το έχω δεν θα το γράψω. Ευχαριστώ παιδιά που με είδατε. Ήταν ο Στάθης Μαραβίδης. Και συνήθιξε πώς να γράφει το